Γεια σας. Στην προηγούμενη εκπομπή είπαμε τι είναι η βιοθεραπεία. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα ενεργειακά επίπεδα ή σώματα, όπως τα λέμε εμείς. Πριν μπούμε στο θέμα, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα μας, που είναι dealosdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, dealosdimensiongroup.com, ώστε να δείτε άρθρα τα οποία έχουμε ανεβάσει σε αυτό το site της μεταφυσικής. Λόγω του ότι το θέμα μας είναι μεγάλο και δεν θέλω να σας κουράζω, σήμερα θα μιλήσουμε για τα τρία πρώτα ενεργειακά σώματα που ανήκουν στον υλικό κόσμο και στην επόμενη εκπομπή για τα επόμενα που για τους βιοθεραπευτές θεωρούνται και περισσότερο πνευματικά. Για όλα αυτά τα θέματα είναι καλό να ενημερωθείτε, ώστε στο τέλος της θεματολογίας για τη βιοθεραπεία θα ξέρετε πως η βιοθεραπεία μπορεί να θεραπεύσει όλα τα ψυχικά και σωματικά. Ας ξεκινήσουμε με τα 7 ενεργειακά επίπεδα ή σώματα, όπως τα λέμε εμείς οι βιοθεραπευτές. Το φυσικό σώμα μας είναι πολύ καλά καθορισμένο. Περιλαμβάνει την δομή των οστών, τους μύες, τους ιστούς και τα όργανα. Αυτό σχηματίζει ένα πολύπλοκο σύστημα που το ονομάζουμε φυσικό στρώμα, το οποίο μας βοηθά να κινηθούμε και να επιδράσουμε με τον κόσμο. Στον πυρήνα του κυτάρου κάθε ιστού υπάρχουν άτομα. Η επιστήμη απέδειξε ότι το άτομο αποτελεί τα πρωτόνια, νετρόνια και ηλεκτρόνια. Είναι αρκετά ενδιαφέρον ότι στη βάση όλων αυτών των στοιχείων υπάρχει ενέργεια. Υπάρχει ενέργεια γύρω μας. Είναι μεταξύ κάθε ατόμου και κάθε ζωντανού οργανισμού. Ακόμα και όταν μιλάμε, απελευθερώνουμε μία μορφή ενέργειας. Ήταν εδώ μαζί μας από την προέλευση του σύμπαντος. Γενικά η ενέργεια συνοδεύεται από πληροφορίες. Μερικοί μελετητές θα έφταναν ώστε να αναφέρουν οντότητες που ανήκουν σε διαφορετικά επίπεδα δόνησης. Ανεξάρτητα αν είμαστε γεννημένοι και ζούμε μέσα στο ίδιο στοιχείο. Αλλά αυτό που είναι σημαντικό να καταλάβουμε είναι ότι εκδηλώνεται διαφορετικά για τον καθένα μας. Μέχρι στιγμής μάθαμε ότι κάθε ουράνιο σώμα, μεγάλο ή μικρό, έχει το δικό του μαγνητικό πεδίο και μια συγκεκριμένη βαρυτική δύναμη. Στην πραγματικότητα, οτιδήποτε έχει ενέργεια στον πυρήνα του δημιουργεί τουλάχιστον ένα τύπο ενεργειακού πεδίου γύρω από αυτό. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 1900, πραγματοποιήθηκαν αρκετά πειράματα για να προωθήσουν την ιδέα ότι οι άνθρωποι έχουν πολλά ενεργειακά πεδία. Αυτή η ιδέα επανεξετάστηκε μια δεκαετία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πριν μιλήσουμε για τα ενεργειακά σώματα, θα πρέπει να τονίσω ότι η βάση όλων των σωμάτων είναι επάνω στην άβρα. Η άβρα είναι μια συσσόρευση όλων των ενεργειακών πεδίων μας και λεπτοφιών σωμάτων. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να αντιληφθούν ανισορροπίες στην άβρα κάποιου. Για να μπορέσει να γίνει αυτό χρειάζεται εκπαίδευση. Σε κάθε περίπτωση το ευαίσθητο σύστημα τους αναπτύσσεται με τέτοιο τρόπο ώστε να διακρίνει χρώματα που δεν ανήκουν σε ένα τυπικό σύστημα άβρας. Μόνο οι βιοθεραπευτές μπορούν να πούν με ακρίβεια ποιο χρώμα και στρώμα επηρεάζεται. Έτσι, η άβρα είναι απλώς μια γενική περιγραφή του αθροίσματος όλων των ενεργητικών λεπτών πεδίων που έχει κάθε άτομο. Έχουμε κάνει ξεχωριστή εκπομπή και λέμε τι είναι η άβρα. Υπάρχει αρκετή σύγχυση όταν πρόκειται για τσάκρας που λέγονται ενεργειακά κέντρα και τα ενεργειακά σώματα τα οποία θα αναφέρουμε σήμερα. Είναι άλλο τα ενεργειακά σώματα και άλλο τα τσάκρα που για αυτά θα κάνουμε μια ειδική εκπομπή. Ας πάμε να μιλήσουμε για τα σώματα. Το ανθρώπινο ενεργειακό πεδίο αποτελείται από 7 επίπεδα. Πολλοί άνθρωποι έχουν την εσφαλμένη ιδέα ότι αυτό το πεδίο είναι σαν στρώματα ενός κρεμμυδιού. Δεν είναι όμως έτσι. Κάθε επίπεδο διεισδύει στο σώμα και εκτείνεται προς τα έξω από το δέρμα.
Κάθε διαδοχικό επίπεδο είναι υψηλότερης συχνότητος ή υψηλότερης οκτάβας, θα λέγαμε. Το καθένα εκτείνεται από το δέρμα αρκετά εκατοστά μακρύτερα από αυτό που βρίσκεται σε χαμηλότερη συχνότητα. Τα περίεργα αριθμημένα επίπεδα είναι δομημένα πεδία ορθίων σπυρινθοβόλων ακτινών. Το πρώτο, τρίτο, πέμπτο και έβδομο επίπεδο αυτού του πεδίου είναι δομημένα σε συγκεκριμένη μορφή. Τα ομοιόμορφα επίπεδα, το δεύτερο, το τέταρτο και το έκτο, είναι γεμάτα με άμορφη ουσία ή ενέργεια. Το δεύτερο επίπεδο είναι σαν αέρια ουσία, το τέταρτο είναι σαν υγρό και το έκτο είναι σαν το διάχυτο φως γύρω από μια φλόγα κεριών. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε τη λέξη βιοπλάσμα. Θα ήθελα να πούμε κάποια πράγματα τι είναι το βιοπλάσμα και για τους βιοθεραπευτές που μας ακούνε. Με την κυλιανή φωτογράφηση υπάρχει απόδειξη του βιοπλάσματος που έχει άμεση σχέση με την υγεία, τη ζωή και τον θάνατο, την τηλεπάθεια, την σκέψη, την νόηση, τον έρωτα, το μάτιασμα και τόσα άλλα. Μια αλήθεια που συμβάλλει στη διαγνωστική και θεραπευτική ενεργειακή ιατρική. Το βιοπλάσμα αυτό είναι αποτέλεσμα του ηλεκτρομαγνητισμού, των ηλεκτρονίων των ατόμων και του ηλεκτρισμού των διάφορων στοιχείων από τα οποία αποτελούνται τα κύτταρά μας. Το ζωικό κύτταρο δεν έχει χλωροπλάστες όπως τα φυτά. Έχει όμως ένα σκόπιμο εξοπλισμό με τον οποίο δεσμεύει φωτεινή ενέργεια που σκορπάει ο ήλιος, η σελήνη, το σύμπαν. Με τον τρόπο αυτό αυξάνει την ενέργειά του. Γι' αυτό και τις σκοτεινές μέρες παίρνει λιγότερη ενέργεια και ο άνθρωπος δεν νιώθει ευεξία, εκτός αν τα θετικά ιόντα είναι από άλλη αιτία αυξημένα. Το υγιές κύτταρο έχει ενέργεια 70 mV. Τότε λειτουργεί σωστά και έχει ηλεκτρική ισορροπία με το περιβάλλον. Αν είναι πιο κάτω, τότε το κύτταρο ασθενεί. Και φυσικά το μέλος ή όλος ο οργανισμός. Το σώμα μας είναι μια ηλεκτρική μηχανή. Έτσι, όταν σε μια βιομηχανική πόλη με τους πολλούς θορύβους και τις βιομηχανικές ζώνες και ακτινοβολίες το περιβάλλον έχει 500 mV, τότε το κύτταρο υπολειτουργεί. Το ανθρώπινο σώμα έχει ταλάντωση 7,5 Hz, όση και η ιονόσφαιρα, και έτσι έχουμε ισορροπία. Αν πέσει η ταλάντωση του σώματος ή αυξηθεί της ιονόσφαιρας, τότε έχουμε ανισορροπία με διαφορετικές επιδράσεις στον καθένα. Το βιοπλάσμα και στα τρία από τα μη δομημένα επίπεδα αποτελείται από διάφορα χρώματα, φαινομενική πυκνότητα και ένταση. Αυτό το βιοπλάσμα ρέει κατά μήκος των δομημένων επιπέδων. Συσχετίζεται άμεσα με τα συναισθήματά μας. Ο συνδυασμός ενός μόνιμου φωτός πλέγματος με το βιοπλάσμα που ρέει διαμέσου και συγκρατεί το φυσικό σώμα μαζί με τη μορφή του, το θρέφει με ενέργεια ζωής και χρησιμεύει ως ένα σύστημα επικοινωνίας και ολοκλήρωσης που διατηρεί το σώμα να λειτουργεί ως ένας ενιαίος οργανισμός. Όλα αυτά τα επίπεδα του ανθρώπινου ενεργειακού πεδίου ενεργούν ολογραφικά για να επηρεάσουν το ένα το άλλο. Αυτά τα επίπεδα ή και τα ενεργειακά σώματα, όπως τα λέμε, δεν μπορούν να θεωρηθούν λιγότερο αληθινά από το φυσικό μας σώμα. Αν όλα τα ενεργειακά στα σώματα είναι ισχυρά, φορτισμένα και υγιή, θα έχετε μια πλήρη ζωή σε όλους τους τομείς της ανθρώπινης πορείας σας. Εάν το ενεργειακό σας πεδίο είναι αδύναμο σε οποιοδήποτε επίπεδο, θα έχετε δυσκολία να έχετε εμπειρίες που σχετίζονται με αυτό το συγκεκριμένο επίπεδο και η εμπειρία της ζωής θα είναι περιορισμένη. Όσο περισσότερα επίπεδα ή σώματα έχετε αναπτύξει, τόσο πληρέστερη και ευρύτερη θα είναι η εμπειρία σας στη ζωή. Έχουμε την τάση να υποθέσουμε ότι όλη η εμπειρία της ζωής είναι ίδια με τη φυσική διάσταση. Δεν είναι όμως έτσι. Αντίθετα, η ζωή υπάρχει σε πολλά επίπεδα δονήσεως. Κάθε επίπεδο είναι διαφορετικό
ανάλογα με τη σύνθεση της ενεργειακής συνειδήσεως σε αυτό το επίπεδο. Αυτό μας δίνει μια μεγάλη ποικιλία εμπειριών ζωής για να μάθουμε. Τα 7 επίπεδα του ακουστικού πεδίου αντιστοιχούν σε 7 διαφορετικά επίπεδα και εμπειρίας της ζωής. Κάθε επίπεδο είναι ένα διαφορετικό στο εύρος συχνότητος δόνησης, ανάλογα με την ένταση και τη σύνθεση του βιοπλάσματος. Ας δούμε τα σώματα. Το πρώτο είναι το αιθερικό σώμα, το σώμα των αισθήσεων, ζέστη, κρύο, άνεση, δυσφορία. Σε αυτό το επίπεδο αισθάνεστε όλες τις φυσικές αισθήσεις, οδυνηρές και ευχάριστες. Υπάρχουν άμεσες συσχετίσεις μεταξύ της ενεργειακής ροής του παλμού, πεδίου και της διαμόρφωσης στο πρώτο επίπεδο του πεδίου σας και αυτό που αισθάνεται κάποιος στο φυσικό του σώμα. Όποτε υπάρχει πόνος στο σώμα σας, υπάρχει άμεση συσχέτιση της δυσλειτουργίας στο πρώτο επίπεδο του πεδίου. Το αιθερικό σώμα είναι ένα ακριβές αντίγραφο του φυσικού σώματος. Διαπερνά το υλικό σώμα και ακολουθεί τις ίδιες γραμμές με αυτό, αλλά είναι μεγαλύτερο κατά 3 με 5 εκατοστά. Ο Ρόμπερτ Μπέκερ πραγματοποίησε πειράματα που έδειξαν ότι ένα τοπικό αναισθητικό που δόθηκε, ας πούμε, για να μουδιάσει το δάκτυλό σας, έτσι ώστε να μπορείτε να κάνετε ράματα, σταματά τη ροή των υπατομικών σωματιδίων που ρέουν κατά μήκος των αισθητηρίων νεύρων του δακτύλου. Όταν η ροή ενέργειας ξαναρχίσει, τότε μπορείτε να αισθανθείτε ξανά. Το μούδιασμα δεν σχετίζεται με ροή ενέργειας κατά μήκος του πρώτου επίπεδου του πεδίου. Όταν ένας θεραπευτής εργάζεται για να ξεκινήσει μια ροή ενέργειας, εκεί η αίσθηση της αισθήσεως επιστρέφει. Το πρώτο επίπεδο τείνει να είναι λεπτό, με ανοιχτό γαλαζοπράσινο χρώμα για ήσυχους ευαίσθητους ανθρώπους. Είναι παχύ χονδροειδές και σκούρο μπλε για δυνατούς ισχυρούς ανθρώπους. Όσο περισσότερο συνδέεστε με το σώμα σας, τόσο πιο ισχυρό και πιο ανεπτυγμένο θα είναι το πρώτο επίπεδο του πεδίου. Οι αθλητές και οι χορευτές τείνουν να έχουν πολύ ανεπτυγμένο το πρώτο στρώμα. Έχει περισσότερες ακτίνες ενέργειας, είναι παχύτερες, πιο ελαστικές, πιο φορτισμένες και σε χρώμα έντονου μπλε. Εάν το πρώτο σας επίπεδο είναι δυνατό, θα έχετε ένα πολύ δυνατό υγιές φυσικό σώμα και θα απολαύσετε όλες τις ευχάριστες φυσικές αισθήσεις που το συνοδεύουν. Αυτό περιλαμβάνει την ευχαρίστηση να αισθάνετε το σώμα σας, τα συναισθήματα της ζωτικότητας, της σωματικής δραστηριότητας, της σωματικής επαφής, του σεξ και του ύπνου. Περιλαμβάνει τις απολαύσεις της γεύσης, της οσμής, της ακρόασης και της οράσεως. Χρησιμοποιώντας όλες τις λειτουργίες του πρώτου σας επίπεδου, διατηρώντας έτσι τη φόρτιση και την υγεία, η χρήση του τείνει να το επαναφορτίζει. Από την άλλη πλευρά, αν δεν φροντίζετε το σώμα σας, το πρώτο σας επίπεδο θα γίνει επίσης αδύναμο. Οι ενεργειακές, σπασμένες, μπερδεμένες γραμμές χαμηλοκραδασμικές γίνονται πιο αραιές στα μέρη του σώματός σας που είναι τα λιγότερο φροντισμένα. Εάν το πρώτο σας επίπεδο είναι αδύναμο, θα αισθανθείτε το φυσικό σας σώμα ως αδύναμο και δεν θα θέλετε να συνδεθείτε με όλες τις απολαύσεις της αίσθησης που σχετίζονται με αυτό. Έτσι, τείνετε να το διατηρείτε αδύναμο από την έλλειψη χρήσεως. Πιθανότατα, θα συνδεθείτε σε μερικές από τις γραμμές ενέργειας, αλλά όχι σε όλες. Στην πραγματικότητα, μερικοί δεν θα βιώσετε καθόλου ευχαρίστηση. Αντίθετα, θα τα δοκιμάσετε ως κάτι που πρέπει να αντιμετωπίσετε. Για παράδειγμα, μπορεί να μισείτε οποιαδήποτε σωματική δραστηριότητα. Μπορεί να σας αρέσει να τρώτε, αλλά να μην αγγίζεστε. Ίσως θέλετε να ακούσετε μουσική, αλλά όχι να τρώτε για να διατηρήσετε το βάρος σας. Το δεύτερο επίπεδο του πεδίου της ανθρώπινης ενέργειας είναι το αστρικό. Σχετίζεται με τα συναισθήματα γενικά,
ή τα συναισθήματα για τον εαυτό σας. Κάθε κίνηση ενέργειας εκεί σχετίζεται με ένα συναίσθημα που έχετε για τον εαυτό σας. Τα φωτεινά χρώματα της νεφελώδους ενέργειας σχετίζονται με θετικά συναισθήματα. Οι πιο σκοτεινές αποχρώσεις σχετίζονται με αρνητικά συναισθήματα. Όλα τα χρώματα βρίσκονται σε αυτό το επίπεδο. Όλα αυτά τα σύννεφα ενέργειας ρέουν κατά μήκος των δομημένων γραμμών του πρώτου επίπεδου. Εάν αφήσετε τα συναισθήματα για τον εαυτό σας να ρέουν, είτε είναι αρνητικά είτε θετικά, η άβρα διατηρείται ισορροπημένη. Ακόμα και τα αρνητικά συναισθήματα και οι αρνητικές ενέργειες που σχετίζονται με τα συναισθήματά σας απελευθερώνονται και μεταμορφώνονται. Αν σταματήσετε να έχετε συναισθήματα για τον εαυτό σας, σταματάτε τη ροή ενέργειας στο δεύτερο επίπεδο που αντιστοιχεί στα αντίστοιχα συναισθήματα. Και το δεύτερο επίπεδο μπορεί να είναι στάσιμο, δημιουργώντας τελικά χαμηλά σκοτεινά σύννεφα διάφορων χρωμάτων που σχετίζονται με τα άπειρα και άσχημα συναισθήματα απέναντι στον εαυτό σας. Ο Wilhelm Reich ονόμασε τη βιοενέργεια αυτής της μορφής ρουών. Ονόμασε επίσης την ανεπαρκή ενέργεια που βρέθηκε στο πεδίο, στα μη δομημένα επίπεδα, DOR, ή νεκρή οργανική ενέργεια. Τα σκοτεινά στάσιμα σύννεφα δρούν σαν στασιμότητα και σε άλλα μέρη του σώματός σας. Φράζουν το σύστημα και διαταράσσουν την υγιή λειτουργία. Αυτή η στασιμότητα θα προκαλέσει τελικά στασιμότητα και στο τρίτο επίπεδο του πεδίου, το οποίο είναι σε επαφή με αυτό. Οι περισσότεροι δεν αφήνουν να ρέουν όλα τα συναισθήματα για τον εαυτό τους. Ως αποτέλεσμα, οι περισσότεροι έχουν στασιμότητα ενέργειας στο δεύτερο επίπεδο και παρεμβαίνουν στην υγεία τους σε διάφορους βαθμούς. Εάν το δεύτερο στρώμα είναι ισχυρό και φορτισμένο, απολαμβάνουν τη συναισθηματική σχέση με τον εαυτό τους. Αυτό σημαίνει ότι έχουν πολλά συναισθήματα για τον εαυτό τους, αλλά δεν είναι άσχημα. Αυτό σημαίνει ότι τους αρέσει να αγαπούν τον εαυτό τους. Σας αρέσει να είστε μαζί με εσάς και νιώθετε άνετα με τον εαυτό σας. Εάν χρεωθείτε τόσο το πρώτο όσο και το δεύτερο επίπεδο, θα αγαπήσετε τον εαυτό σας και θα νιώσετε καλά. Θα νιώσετε απολαμβάνοντας επίσης όλες τις φυσικές απολαύσεις που σας φέρνει το σώμα. Εάν το δεύτερο επίπεδο σας είναι αδύναμο ή υπερφορτισμένο, είτε θα έχετε πολλά συναισθήματα για τον εαυτό σας, είτε δεν θα τα γνωρίζετε. Εάν το δεύτερο επίπεδο σας είναι φορτισμένο, αλλά είναι σκοτεινό και στάσιμο, ίσως μάλιστα και να μισείτε τον εαυτό σας. Οπότε μπορεί να έχετε κατάθλιψη και αυτό να σας αρέσει. Το τρίτο επίπεδο είναι το νοητικό επίπεδο. Σχετίζεται με το διανοητικό ή λογικό κόσμο μας. Οι γραμμές δόμησης σε αυτό το επίπεδο είναι πολύ λεπτές, όπως το λεπτότερο πέπλο. Οι ελαφριές κίτρινες ενεργειακές γραμμές αυτού του επίπεδου πάλονται με πολύ υψηλό ρυθμό. Η φωτεινότητα, η πληρότητα και η ροή της ενέργειας κατά μήκος των όρθιων γραμμών φωτός που αντιστοιχούν στις νοητικές μας διεργασίες και τις καταστάσεις του νου μας. Όταν αυτό το επίπεδο είναι ισορροπημένο και υγιές, ο λογικός και διαισθητικός νους συνεργάζονται αρμονικά ως ένα και βιώνουμε σαφήνεια, βιώνουμε ισορροπία και αίσθηση καταλληλότητος. Όταν τα τρία πρώτα επίπεδα του πεδίου είναι συγχρονισμένα, υπάρχει μία αίσθηση προσωπικής δύναμης. Εάν το τρίτο επίπεδο είναι ισχυρό και φορτισμένο, θα έχετε έναν ισχυρό, καθαρό νου που σας εξυπηρετεί καλά. Θα έχετε μία ενεργή, υγιή, ψυχική ζωή και θα σας ενδιαφέρει να μάθετε. Εάν το τρίτο επίπεδο είναι αδύναμο και χαμηλό, δεν θα έχετε πνευματική ευελιξία ή σαφήνεια.
πιθανότητα δεν θα σας ενδιαφέρει πολύ μόρφωση ή άλλες πνευματικές αναζητήσεις. Η παλμή στο πεδίο είναι πιο αργή. Οι γραμμές γίνονται σκοτεινές και παραμορφώνονται. Αυτές οι αρνητικές μορφές σκέψης είναι η μορφή που αντιστοιχεί στις συνήθεις διαδικασίες αρνητικής σκέψης μας. Είναι δύσκολο να αλλάξουν επειδή φαίνεται να είναι λογικό για το άτομο που τα βιώνει. Εάν το πρώτο και το δεύτερο επίπεδο σας είναι αδύναμα και το τρίτο είναι δυνατό και ενεργοποιημένο, θα τείνετε να είστε άτομο που ζει περισσότερο στο μυαλό παρά στα συναισθήματα ή το σώμα σας. Θα ενδιαφέρεστε περισσότερο για την επίλυση προβλημάτων με το να σκεφτείτε τα πράγματα, παρά να εξετάσετε τα συναισθήματά σας σε οποιαδήποτε απόφαση. Αυτό θα περιορίσει αυτόματα την εμπειρία σας στη ζωή. Οι αρνητικές μορφές σκέψης συμπιέζονται επίσης σε δράση από στάσιμα συναισθήματα από το δεύτερο και το τέταρτο επίπεδο που βρίσκονται ακριβώς δίπλα τους. Με άλλα λόγια, όταν προσπαθούμε να μην αισθανόμαστε αρνητικά για τον εαυτό μας, δεύτερο επίπεδο, ή για κάποιο άλλο άτομο, τέταρτο επίπεδο, σταματάμε τη ροή ενέργειας στο δεύτερο και το τέταρτο επίπεδο. Στη συνέχεια η ροή ενέργειας στο τρίτο επίπεδο παραμορφώνεται από αυτήν τη συμπίεση. Ένας άλλος τρόπος να το καταλάβετε είναι να θυμάστε ότι η φυσική κατάσταση της ενέργειας είναι η συνεχής κίνηση. Όταν η κίνηση της ενέργειας σταματά στο δεύτερο και το τέταρτο επίπεδο για να σταματήσουν τα αρνητικά συναισθήματα, κάποια από αυτή την ορμή που κινείται στο τρίτο επίπεδο προκαλεί ψυχική δραστηριότητα. Η δραστηριότητα παραμορφώνεται, επειδή δεν είναι ελεύθερη να κινείται φυσικά και συμπιέζεται από τις ενέργειες ακριβώς από κάτω και από πάνω από αυτήν. Πολλοί θεωρούν ότι η συνήθεια της διατήρησης αρνητικών μορφών σκέψεως υποστηρίζεται στον πολιτισμό μας. Είναι πιο αποδεκτό στην κοινωνία μας να έχουμε αρνητικές σκέψεις για τους ανθρώπους και να τους κακολογούμε πίσω από την πλάτη τους, από το να εκφράσουμε τα αρνητικά συναισθήματά μας στο πρόσωπό τους. Δεν έχουμε το κατάλληλο μοντέλο για να το κάνουμε αυτό. Θα ήταν πιο κατάλληλο να κοιτάξουμε μέσα μας και να βρούμε τα αρνητικά συναισθήματα που έχουμε απέναντι στον εαυτό μας. Συνήθως, έχουμε αρνητικό συναίσθημα απέναντι στον άλλον, επειδή η αλληλεπίδραση με αυτό το άτομο προκαλεί κάποιο είδος αρνητικής αίσθησης απέναντι στον εαυτό μας. Εδώ θα σταματήσουμε το πρώτο μέρος. Όσοι δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, εγγραφείτε πατώντας και το καμπανάκι για να βλέπετε πρώτη τις εκπομπές μας. Εύχομαι πάντα το φως να ρέει μέσα σας. Γεια σας.